Καλησπέρα και μετά από μερικά μικρά προβληματάκια, γιατί οι δαίμονες, Νίκο, του ραδιοφώνου πάνε και έρχονται, ξέρεις, είναι συνεχώς εδώ έτσι γύρω-γύρω. Καλησπέρα στους φίλους του ακροατές. Οι μεγάλες αγάπες ξεκίνησαν λίγο αργά, λίγο καθυστερημένα. Συγγνώμη γι' αυτό, η ώρα είναι 6 και 28. Δεν είμαστε μόνοι μας σήμερα. Σήμερα έχουμε έναν καλεσμένο πολύ αγαπητό. Είναι ο Νίκος Ορφανός μαζί μας. Καλησπέρα, Νίκο. Αλέξη, θα βάλω κι εγώ την αισθησιακή φωνή μου, σαν και εσένα, μια και είμαστε στο ραδιόφωνο, σε όλες τις φίλες που μας ακούνε. Ναι, ξέρεις, είναι αποσυνήθιο, αφού καμιά φορά μου το λένε, ξέρεις, λέει, για βάλε τη ραδιοφωνική, ξέρεις. Εγώ ό,τι ραδιοπειρατική να πούμε, εντάξει, καλώς ήρθατε παιδιά. Τότε είχαν και, όταν ήταν το πειρατικό, είχαν και τα παρατσούκλια, ο μαύρος, ο σκύλος, ο έτσι, ο αλλιώς. Έτσι, για να μην φαίνονται στα ραδιογωνιόμετρα. Ο 4.711, ο 3.38 και τέτοια. Λοιπόν, θα είναι σήμερα μαζί μας μέχρι το τέλος της εκπομπής ο Νίκος Ορφανός. Θα μάθουμε για αυτόν πάρα πολλά πράγματα. Μείνετε μαζί μας στις μεγάλες αγάπες εδώ, που αγαπάμε τους ηθοποιούς. Μετά από τα χειροκροτήματα είμαστε εδώ στις μεγάλες αγάπες, στο moreradio.gr, παρέα με τον Νίκο Ορφανό. Σήμερα Τσικνοπέμπτη. Τι να κάνουμε. Το κατάλαβες? Όχι ιδιαίτερα. Ούτε κι εγώ. Δεν έχω καταλάβει καθόλου απόκριση, γιατί λόγω των περιοδιών έλειπα σχεδόν όλο τον Φεβρουάριο. Δεν έχω καταλάβει καθόλου απόκρια. Λίγο μια γεύση πήρα φευγαλέα που πέρασα από την Πάτρα. Αλλά... Είχατε πάει με τη γιαγιά? Με τη γιαγιά είχαμε πάει, με τη γιαγιά και τον Τζαλταμπάση μαζί. Ναι, να πούμε για την παράσταση που κάνουν τώρα ο Νίκος μαζί με τον Θανάση τον Τζαλταμπάση. Η γιαγιά, ναι. Έτσι, σε σκηνοθεσία του Βλαδίμηρου του Κυριακίδη. Ναι. Ο Βλαδιμιράκος σκηνοθέτησε, ο Θανασάκης παίζει τη γιαγιά, εγώ παίζω τον Πακιστανό που πλακώνει στο ξύλο, μετά στο δεύτερο μέρος με πλακώνει στο ξύλο αυτός. Γενικά πλακώνεστε. Ήρθαμε εδώ στην εκπομπή σας, αγαπητέ Αλέξη, να διαφημίσουμε την παράσταση, μας έρθει κανένας άνθρωπος να βγάλουμε κανένα φράγκο. Νομίζω ότι μια χαρά πάει, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Έτσι, στο θέατρο... Κανιβαλίκη, Δευτέρα Τρίτη. Ναι, Δευτερότριτα στο Διάνα. Ολοκληρώσαμε ένα μεγάλο κομμάτι περιοδίας πέρα από την πλάκα. Μας κόρασε πάρα πολύ, αλλά πήγαμε αρκετά καλά. Έως πολύ καλά, τηρουμένου των αναλογιών. Θα κρατήσουμε το δευτερότριτό μας όλο το Μάρτι και θα δούμε τώρα πώς θα πάει και από τον Απρίλη, ανάλογα την κούρασή μας. Δηλαδή πάντως το Μάρτι σίγουρα θα παίξουμε. Μέχρι και το Μάρτι σίγουρα θα είστε στο Δηλαδή αν θέλει κάποιος να το δει, τέλος πάντων να μην αφήσει τελευταία στιγμή, γιατί... Δεν ξέρεις τα πράγματα πώς... Ζούμε σε αρεστή κοινωνία. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι και το καλοκαίρι αυτό μια χαρά θα πάει. Καλοκαίρι δεν πάμε την περιοδία αυτό. Όχι. Έχετε άλλο πρόγραμμα? Ναι. Εντάξει, θα μας πεις. Εντάξει, είναι στην κουβέντα ακόμα, αλλά... Αν μπορείς θα μας πεις. Θα έχουμε να πούμε βέβαια τόσα πολλά που... Εντάξει, μείνετε μαζί μας, γιατί θα μάθουμε πάρα πολλά πράγματα για τον Νίκο, ο οποίος έχει και αιχμηρό μολύβι. Και είμαστε πάλι στις μεγάλες αγάπες, εδώ, παρέα με τον Νίκο Ορφανό. Εγώ με την συγκεκριμένη ραδιοφωνική φωνή. Λοιπόν, και είχαμε ήδη ξεκινήσει μια κουβέντα εδώ με τον Νίκο για αυτά που γράφει στο protagon.gr. Πριν όμως πάμε σε αυτά, για να κάνουμε λίγο έτσι μια κουβέντα. Παίζεις, υπάρχεις σε αυτή τη δουλειά από το 88. Το 88 μπήκα στη δραματική σχολή. Το 89 το Φεβρουάριο πρωτόπαιξα στο θέατρο. Μαθητής πρωτοετής στα μέσα του, αμέσως μετά τις εξετάσεις τις πρώτες της χρονιάς. Κατευθείαν δηλαδή, μπήκαμε στη δουλειά. Ο δάσκαλός μου, ο Μίμης ο Κουγιουμτζής, ο συγχωρεμένος, στο ιστορικό υπόγειο του Θεάτρου Τέχνης, σε μια παράσταση που ανέβηκε, που έκανε πρεμιέρα 14 Φεβρουαρίου του 89, ανήμερα πάνω στα 2 χρόνια από το θάνατο του Κουν, το 87 πέθανε ο Κουν, και ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία για μένα, όχι μόνο γιατί ήταν η πρώτη μου παράσταση, αλλά γιατί ήταν μια παράσταση με τους καλύτερους ηθοποιούς του Θιάσου τότε, δηλαδή Βάσος Ανδρονίδης, Σουλά Θανασιάδου, Μαρία Κωνσταντάρου, Ρένη Πιτακή, Δημήτρης Δεγαΐτης, Γιάννης Χαρατζογιάννης, και γνωρίζω στη διάρκεια τους συντελεστές της παράστασης, που είναι Γιάννης Τσαρούχης στα σκηνικά, Μάνος Χατζηδάκης στη μουσική, Διονύσης Φωτόπουλος στα κοστούμια, και κάνει 2 πρεμιέρες ο Μίμης ο Κουγιουμτζής, όπου έρχονται όλοι οι παλιοί ηθοποιοί, το μισή, ας πούμε, μαθητές που είχαν βγει, 2 βραδιές, 500 άτομα, όλοι οι παλιοί μαθητές του Κουν, και γνωρίζεις όλη αυτή τη φουρνιά. Ήταν συγκλονιστικό. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ο πρώτος άνθρωπος
που μπήκε στο καμαρίνι. Εγώ έκανα πολύ μικρό ρολάκι, δεν πίστευα ότι θα με πρόσεχε ποτέ κανένα σε αυτό το περασματάκι που έκανα. Αλλά ο πρώτος άνθρωπος που μπήκε στο καμαρίνι και μου άπλωσε το χέρι και να μου δώσει συγχαρητήρια και μου το έσφιξε ήταν ο Αντώνης Τρίτσης. Έλα. Ναι, το θυμάμαι. Προφανώς του έκανες εντύπωση και ήρθε. Είχε όλη την ευγένεια να ναι. μπει και να συγχαρεί όλους τους ηθοποιούς στο Θιάσου. Ήταν ένας ευγενέστατος άνθρωπος, όπως φαινόταν βέβαια αυτό για κάποιον που μπορούσε να το διακρίνει, με παιδεία, με καλλιέργεια. Ότι δηλαδή δεν είναι η σημερινή πολιτική. Να αυτά είναι. Ξεκινήσαμε. Νομίζω πρέπει να πάμε κατευθείαν στα άρθρα. Λοιπόν, δεν είναι έτσι σήμερα όλη η πολιτική. Κατά κανόνα ναι, γιατί η πολιτική είναι ένα επαγγελματικό κατάντημα. Δηλαδή όλοι όσοι έχουν αποτύχει σε άλλους χώρους πάνε εκεί πέρα. Ή όσοι δεν θέλουν να δουλέψουν σε κανονικές δουλειές, να βγάλουν μεροκάματο και θέλουν να εξαργυρώσουν κομματικές υπηρεσίες, ας πούμε ατελείωτες ώρες αφισοκολλήσεων και κομματικής καθοδήγησης, το ρίχνουν στην πολιτική. Καταλάβατε, δηλαδή δεν υπάρχουν άνθρωποι. Γι' αυτό και κατά κανόνα ελάχιστοι είναι οι πραγματικά επιτυχημένοι σε άλλα επαγγέλματα πολιτικοί. Αυτή τη στιγμή το πρόβλημα είναι ότι έχουμε κόμματα τα οποία υπάρχουν γιατί κάποιοι δεν θέλουν να είναι σε ένα κόμμα και θέλουν να στήσουν το δικό τους μαγαζί. Εφευρίσκουν μια ιδεολογία και καλά διαφορετική. Ναι, τάχα μου. Αλλά στη βάση όλοι πιστεύουν ότι η πολιτική είναι ο τρόπος να απορροφάς τις εντάσεις, να κάνεις ότι λύνεις τα προβλήματα χωρίς να τα λύνεις, να κάνεις ότι τα λύνεις, να κάνεις και να περιφέρεις τα κανάλια λέγοντας απόψεις, λες και δεν είσαι ο άνθρωπος που λύνει, αλλά είσαι ένα είδος σχολιαστή των γεγονότων. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα ότι βλέπουμε ενεργεία υπουργούς και βουλευτές οι οποίοι γυρνάνε στα κανάλια και στις εφημερίδες και σχολιάζουν και κάνουν εκθέσεις επίπεδου. Εντωμεταξύ, οι μαθητές της Τρίτης Γυμνασίου γράφουν καλύτερες εκθέσεις. Ας πούμε, αυτά τα γελιοδέστατα άρθρα που διαβάζεις, ας πούμε, από τον Αβραμόπουλο ή τον Μπάγκαλο ή δεν ξέρω εγώ τι. Είναι αστιότητες όλα αυτά. Ζούμε ένα μεγάλο τέλος εποχής. 5 αιώνες δύσης εθνικής σταζήσης, όπως έλεγε και ο Σαββόπουλος. Ναι. Και είμαστε μόλις στην αρχή. Εξού και το όλα είναι λάθος. Σαφέστατα όλα είναι λάθος. Όλα είναι λάθος σε αυτή την υποκριτική ελληνική κοινωνία. Και συγκεκριμένα σε ένα δικό σου άρθρο από αυτά που λέγαμε πριν στο Protagon, που γράφεις γι' αυτό με τον τίτλο «Όλα είναι λάθος σε αυτή τη χώρα», και τελειώνεις με αυτό που λες ότι εκεί που σταματάει η λογική δεν ξεκινάει ο στρατός, αλλά η ελληνική κοινωνία. Τέρμα. Δεν ξέρω, εγώ το θέτω ένα ζήτημα. Από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι αυτό που λέω είναι, το θέτω προς συζήτηση. Είμαι πρόθυμος να ανταλλάξουμε μια άποψη, να μου πει κάποιος την αντίρρησή του, αλλά εγώ βλέπω εδώ μια κοινωνία που είναι θεμελιωμένη σε επιφανειακά πράγματα, λατρεύει σύμβολα και πράγματα του παρελθόντος, τα οποία σήμερα δεν έχουν καμία ουσία. Δηλαδή βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι πουλάνε πατριωτισμό, αλλά ταυτόχρονα δεν έχουν πρόβλημα να μπαζώνονται παραλίες. Πουλάνε, ας πούμε, εθνικισμό, αλλά δεν έχουν πρόβλημα να μολύνουμε το περιβάλλον και να τσιμεντώνουμε το σύμπαν. Και στο φινάλε πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε όλα τα πράγματα. Γιατί ξέρετε κάτι, η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή δεν έχει απλώς καμία αξία. Δηλαδή, ας πάρουμε το θεωρητικό παιχνίδι στο οποίο αρέσκονται οι εθνικιστές. Ας πούμε ότι γίνεται ένας πόλεμος. Ναι. Και καλούμαστε να υπερασπιστούμε την πατρίδα μας. Γιατί αξίζει να πεθάνει κανείς σήμερα στην Ελλάδα? Τι έχει αυτή η κοινωνία? Έχουμε ένα παρελθόν που σαφώς πρέπει να το υπερασπιστούμε γιατί είναι δικό μας, εντάξει. Αλλά για σήμερα έχουμε μια κοινωνία η οποία έχει μήπως αξιοκρατία, έχει ισονομία, έχει πραγματική ελευθερία και δημοκρατία, έχει ευκαιρίες να προκόψει κανείς και να κάνει την τύχη του? Τι καλό έχει αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία εκτός από τη χαλαρότητα που μας την εμπνέει ο καιρός και το τι μπορούμε άνετα να είμαστε λίγο χαλαροί και να πίνουμε καφέδες κτλ. Και εντάξει, δεν βαριέσαι. Έχει γκρεμιστεί το σύμπαν. Και όλο αυτό το πράγμα που ζούμε με τους ναζιστές στη Βουλή δείχνει πόσο ότι πλέον αρχίζουμε συγκεκριμένα να βλέπουμε όλο αυτό που τόσα χρόνια λέμε ότι έχει καταρρεύσει η παιδεία, τα σχολεία είναι για πέταμα, τα πανεπιστήμια είναι ακόμα πιο πολύ για πέταμα, αυτοί που βγαίνουν δεν χρησιμεύουν πουθενά οι πτυχιούχοι και ούτω καθεξής. Και ένα σωρό άλλα προβλήματα. Αλλά επαναλαμβάνω, αυτά δεν είναι θέσφατα που λέω εγώ, ούτε απόλυτες αλήθειες. Είμαι πρόθυμος να επιχειρηματολογήσω και να συζητήσω τις αντιρρήσεις του καθενός και τις δικές σου, έτσι, δεν είναι προς Ναι, έχω την εντύπωση ότι όλα αυτά που λες δεν είναι άτοπα, αλλά σίγουρα μέσα σε όλο αυτό, και θα ήθελα να το συζητήσουμε μετά με ένα μικρό διάλειμμα που θα κάνουμε, αν υπάρχουν αυτό που λέμε καινούρια πράγματα ανάσας, δηλαδή πράγματα τα οποία γεννιούνται μέσα σε όλο αυτό και που ίσως μας δημιουργούν μια ελπίδα
το συζητήσουμε μετά. Πάμε. Στις μεγάλες αγάπες. Εδώ μείνετε μαζί με Νίκο Ορφανό. Και είμαστε πάλι στις μεγάλες αγάπες. Εδώ παρέα με τον Νίκο Ορφανό. Εγώ, Αλέξιος Κοτσόρης. Και είχαμε ξεκινήσει την κουβέντα μας, λοιπόν, και ήθελα να μου πεις αυτό. Μέσα σε όλα αυτά που λες, πιστεύεις ότι υπάρχει όλη αυτή η διαφθορά, αυτή η άσχημη πλευρά? Δεν υπάρχουν σημεία που μπορούμε να έχουμε ελπίδα? Υπάρχουν σημεία, απλώς αυτά τα σημεία χάνονται και δεν γίνονται ρεύμα, το οποίο θα δημιουργήσει μια τάση που θα τείνει να αλλάξει τα πράγματα. Καταλάβες, δηλαδή αυτή τη στιγμή αναλωνόμαστε σε ιδεολογικοπολιτικές συζητήσεις, αλλά δεν μιλάμε για την ταμπακέρα, για την ουσία των πραγμάτων, για το πώς θέλουμε, ας πούμε, να είναι η εκπαίδευση, τι θέλουμε να μαθαίνουν τα παιδιά, τι είδους πολίτες θέλουμε να βγάζουν τα σχολεία. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Δηλαδή, λέμε τώρα για την αξιολόγηση ή μη αξιολόγηση των καθηγητών και όλη αυτή την ιστορία. Το ζητούμενο όμως δεν είναι αυτό. Το ζητούμενο είναι ότι αυτή τη στιγμή η συντριπτική πλειοψηφία των μαθητών βγαίνει όχι εξυπνότερη από το σχολείο, αλλά βγαίνει με σκοπό να δώσει πανελλαδικές. Δηλαδή, τελειώνει ένα στο Λύκειο, δίνει πανελλαδικές, περνάει, ας πούμε, στη φιλοσοφική σχολή, τελειώνει τη φιλοσοφική σχολή με πτυχίο και καλά φιλολόγου, και αν θέλει να εργαστεί στο σχολείο, πρέπει να ξαναδώσει εξετάσεις, παραγνωρίζοντας λοιπόν το γεγονός ότι όντως υποτίθεται ότι είναι κατάλληλος εφόσον έχει τελειώσει τη σχολή. Και του ζητούν να ξαναδώσει εξετάσεις στην ύλη του σχολείου, την οποία έδωσε προηγουμένως για να μπει στο πανεπιστήμιο. Άρα λες, γιατί να πηγαίνει στο πανεπιστήμιο? Όποιος πετυχαίνει στις πανελλαδικές, γιατί να μην διορίζεται και αυτομάτως καθηγητής? Ναι. Γιατί να κάνουμε όλη αυτή την ιστορία? Επομένως, δηλαδή η ουσία έχει χαθεί. Έκατσε κάποιος να πει τι επαγγέλματα χρειαζόμαστε στην Ελλάδα και να φτιάξει τα αντίστοιχα πανεπιστήμια? Γιατί να έχουμε, ας πούμε, 6 φιλοσοφικές, 6 αρχιτεκτονικές? Χρειαζόμαστε τόσο, γιατί δεν κλείνουν όλα αυτά. Καταλάβες. Ναι. Και παράλληλα, αν κάποιος θέλει να σπουδάσει κάτι το οποίο θα έρθει σε ένα χρόνο, πρέπει να ξενιτευτεί. Λέμε τώρα, εμείς που ζούμε στην Ελλάδα, για την Ελλάδα. Η πιο αξιόπιστη όμως άποψη θα ήταν να μας πούνε για την Ελλάδα αυτά τα παιδιά και αυτοί οι εργαζόμενοι που ξενιτεύτηκαν τα τελευταία 2 χρόνια, επειδή δεν μπορούσαν εδώ να προκόψουν, πήγαν στο εξωτερικό, είδαν εκεί πώς είναι τα πράγματα, και αυτοί θα μπορούσαν να μας κάνουν μια σύγκριση τώρα και να μας πούνε τι καλό έχει κατά τη γνώμη τους η ελληνική κοινωνία που δεν το βρήκαν εκεί, και το αντίστροφο. Ναι, γιατί ό,τι για να λέμε εμείς είμαστε λίγο μονομερείς. Βλέπουμε μόνο την ελληνική μέσα. Ναι, βλέπουμε το δικό μας το χωράφι. Δεν βλέπουμε στα υπόλοιπα. Είπαμε πριν για το θέατρο που ξεκίνησες θέατρο από το 89 να παίζεις. Θα σε πάω όμως στην τηλεόραση. Θα κάνουμε έτσι θα πάμε λίγο στα τηλεοπτικά. Και στα τηλεοπτικά είσαι από το 1993, από την αγαπημένη σειρά Αναστασία, και έκτοτε βέβαια είσαι σε όλες τις καλές σειρές μέχρι και το νησί. Η πρώτη μου τηλεοπτική εμφάνιση ήταν σε ένα επεισόδιο στην σειρά Ανατομία ενός εγκλήματος. Πιο παλιά από την Αναστασία. Η Αναστασία βγήκε στον αέρα τον Οκτώβρη του 1993. Ναι. Αυτό βγήκε στον αέρα το Μάιο του 1993. Το γυρίσαμε δηλαδή Απρίλιο του 1993. Ήταν η πρώτη μου τηλεοπτική εμφάνιση στην Ανατομία ενός εγκλήματος, σκηνοθεσία του Πάνου Κοκκινόπουλου, με Αλέξανδρο Λογοθέτη και Αλέκο Αλεξανδράκη. Ναι, και Αλέκο Αλεξανδράκη. Με τον Αλέξανδρο είμαστε η ίδια υποκριτική γενιά. Δηλαδή το 1988 που εγώ μπήκα στο θέατρο τέχνης, ο Αλέξανδρος μπήκε στη Σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Εμείς ήμασταν μια πάρα πολύ καλή τάξη. Θα σου αναφέρω τους συμμαθητές μου, μερικούς από τους συμμαθητές μου. Ήμουνα εγώ, ήταν η Ρώη Λούπη, η Μαριάννα του Μασάτου, η Μπέση Μάλφα, ο Εμίλιος ο Χιλάκης και άλλοι βεβαίως. Και αντίστοιχα η σχολή του Αλέξανδρου ήταν ο Αλέξανδρος ο Λογοθέτης, ο Κωνσταντίνος ο Μαρκουλάκης, η Βίκη Βολιώτη, η Άντρια η Ράπτη, η Λίδα η Ματσάγκου. Ωραίες τάξεις. Και εκείνη η πρώτη φορά, παρόλο που γνωριζόμασταν με τον Αλέξανδρο, που συνεργαζόμαστε. Και μετά η Αναστασία βεβαίως. Αναστασία και συνεχίζει, Γόβα Στιλέτο, Απόν, Τζιβαέρη, τα φτερά του έρωτα, τα θανάσιμες πεθερές εννοείται, εντιμότατοι κερατάδες, εργαζόμενη γυναίκα, και φτάνουμε στο νησί, σε αυτήν την εξαιρετική δουλειά. Το νησί ήταν μια πολύ ευτυχισμένη συγκυρία για όλους μας. Μέσα όχι σε όλο μόνο αυτό που λέγαμε δεν γίνεται τίποτα. Μια καλή δουλειά. Γίνεται και μένει εκεί. Έφτασε όμως να κλείσει τον κύκλο ναι. από τις ελληνικές δουλειές. Ακριβώς. Δηλαδή, στο εξωτερικό, βρε παιδί μου, βλέπεις ότι αν κάποιος κάνει κάτι εξαιρετικό, έρχονται κάποιοι, ένα σύστημα, κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι τέλος πάντων. Και λένε, του λένε έλα εδώ, έχουμε την ομάδα την καλή, πάμε να ρίξουμε λεφτά να κάνουμε δουλειά. Μπορείς να το κάνεις αυτό συστηματικά. Εδώ
κάνεις κάτι φοβερό, σου λένε όλοι πω καλά, δεν το περιμέναμε ότι μπορούσαμε να κάνουμε. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και με νούμερα. Ναι. Δηλαδή και καλό και με καλούς ηθοποιούς και με καλά νούμερα. Και με εξαιρετική τηλεθέαση. Και με εξαιρετική τηλεθέαση. Όταν φτάνεις να κάνεις 65% Ναι. ή 55%, είναι εξωπραγματικά. Το οποίο γιατί πιστεύεις ότι δεν επαναλαμβάνεται αυτό τώρα? Διότι υπάρχει ένα πλέγμα, νομίζω, και νομοθετικό και στόχευσης και επιχειρηματικής δυσλειτουργίας που δεν έχει στόχο να εξάγει αυτά τα προϊόντα. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή, τον τελευταίο χρόνο, η Δανία έχει βγάλει 2 διεθνείς τηλεοπτικές επιτυχίες. Το Borgen, που το παίζει η Net κάθε Πέμπτη βράδυ, και το The Killing, που το παίζει στο Mega επίσης Τρίτη με Παρασκευή στις 11.30 το βράδυ. Το Borgen είχε γίνει εξαιρετικά δημοφιλές και στις ΗΠΑ, το βλέπανε ακόμα και φανατικά γερουσιαστές και στο Κογκρέσο. Το The Killing το κάνουν οι Αμερικάνοι remake. Και οι 2 σειρές είναι στα δανέζικα, έχουν και τα 2 πρωταγωνίστριες γυναίκες, έχουν γίνει παγκόσμιες τηλεοπτικές επιτυχίες και η Δανία είναι μια χώρα που τι πληθυσμό έχει, γνωρίζεις? Όχι. 4,5 εκατομμύρια, αγαπητέ μου. Όσα έχει η Αθήνα. Και κάνανε προϊόντα διεθνών προδιαγραφών. Διότι τα κάνανε έτσι για να τα εξάγουν. Αντίστοιχα, η Nokia, ας πούμε, ή η Sony Ericsson, η Ericsson, ας πούμε, αυτές οι εταιρείες, ή η Volvo, δεν ξεκινήσανε για να κάνουν αμάξια τα πλάνα μόνο μεταξύ τους. Δεν θα μπορούσαν να σταθούν οικονομικά. Τα βγάλανε με εξαγωγικό τέτοιο. Αντίστοιχα, οι Τούρκοι επίσης. Φτάνουμε λοιπόν στο άλλο άρθρο κάνουν που ήθελα να εξαγώγημα συζητήσουμε, τηλεοπτικά προϊόντα. Που μιλάς γι' αυτό και λες, ας πούμε, για το πόσο έξυπνα οι Τούρκοι χρησιμοποιούν το προϊόν τους. Σαφέστατα. Αυτό σε αντιθέση με εμάς. Βεβαίως. Καταρχάς, και οι 2 δανέζικες σειρές που έλεγα πριν είναι γυρισμένες στην Κοπενχάγη. Εγώ έχω πάει στην Κοπενχάγη, μια ωραιότατη πόλη, και πιθανώς σίγουρα κόσμος που τις βλέπει και τις τσιμπάει, γουστάρει και θέλει να πάει και να τις επισκεφτεί. Και αντίστοιχα, ως επιτοπλίστων, οι τουρκικές σειρές είναι γυρισμένες στην Κωνσταντινούπολη, στα ωραία μέρη της Κωνσταντινούπολης και στα μικρασιατικά παράλια που είναι το ωραιότερο κομμάτι της Τουρκίας. Αυτό δεν είναι ταυτόχρονα διαφημιστική προβολή? Νομίζουν ότι η σειρά φέρνει χρήμα μόνο σε αυτούς που την κάνουν και στο κανάλι. Είναι λάθος. Μία ποιοτική σειρά διαφημίζει, μόνο τα σιριάλ το κάνουν αυτό, τον τρόπο ζωής σου, την καθημερινότητά σου. Διότι ακόμα και η ταινία δεν έχει τη δραστικότητα που έχει μια σειρά. Βέβαια. Που τη βλέπεις κάθε μέρα. Ναι, ή κάθε μέρα ή κάθε Είναι εβδομάδα, μεγάλο τουριστικό προϊόν. Κανονικά θα έπρεπε τα κανάλια να κάνουν συνεργασία με τον ΕΟΤ και τα Υφυπουργεία Τουρισμού και Ανάπτυξης, προκειμένου να κάνουν και να έχουν ειδική φορολογικό καθεστώς για να, αν δεν μπορούν μόνα τους να παράγουν τέτοιες σειρές. Πολύ σημαντικό αυτό. Μακάρι να γινόταν. Είναι αναπτυξιακό το θέμα. Ναι. Δεν είναι. Γιατί το είχα γράψει στο άρθρο αυτό που ανέφερες για το πρώτο εικόν και μου γράφαν από κάτω κάποιοι: ο ορφανός ζητάει λεφτά για να κάνει σύριαλ και να παίζει. Δεν είναι για μένα. Δεν είναι για να πάρουμε τα φραγκάκια μας. Είναι να φτιάξουμε μια προοπτική. Είναι ξεκάθαρο ότι η θέση σου είναι αυτό που λέμε: δείτε το λίγο πιο έξυπνα, ρε παιδιά. Δηλαδή είναι απλό το θέμα. Εγώ το λέω ότι θα μπορούσαμε να έχουμε, ας πούμε, σε 1-2 πράγματα αυτό που λέμε βιομηχανία. Και ένα από αυτά είναι ότι έχει σχέση με τους καλλιτέχνες, με το θέατρο. Είτε είναι το θέατρο, είτε είναι το σύριαλ, είτε είναι ο κινηματογράφος. Θα μπορούσαμε, ας πούμε, να είχαμε πέσει με τα μούτρα, να μας είχε βοηθήσει και το κράτος και να είχαμε κάνει και δουλειές που θα μπορούσαμε και στο θέατρο. Σαφέστατα. Και να τις γυρίζουμε σε όλο τον κόσμο. Αμέ, γιατί όχι? Γιατί δηλαδή κάποιος θίασος να μην μπορεί να πάει σε 5 διεθνή φεστιβάλ? Αλλά αυτό δεν μπορεί να το κάνει ένα σκηνοθέτης και ηθοποιοί που είναι αφοσιωμένοι στην τέχνη τους. Πρέπει να υπάρχει μια υποδομή, μια υπηρεσία στο Υπουργείο Πολιτισμού που να μπορεί να απευθύνεσαι και αυτό να αναλαμβάνει να σε ατζεντάρει κατά κάποιο τρόπο και μετά να σε στέλνει. Ούτως ώστε, γιατί αν ανοίξει ο δρόμος και εσύ έχεις μια πρόσκληση από ένα διεθνές φεστιβάλ, μπορείς να πας σε μια αεροπορική και να πεις: μου κάνετε μια χορηγία. Κοιτάξτε εδώ που θα πάω, ή σε μια εταιρεία Αλφα-Δίνα. Δεν μπορείς εκ των προτέρων να τα βρεις αυτά. Αυτό που λέγαμε για την ελληνική τηλεόραση, για το κλείσουμε το θέμα, γιατί ουσιαστικά είναι ανεξάντλητο, θα πρέπει να σκεφτούμε το εξής. Το 89 βγαίνει η ελεύθερη ιδιωτική τηλεόραση. Μέσα σε 3-4 χρόνια βγάζει μερικές καταπληκτικές σειρές. Η Αναστασία ήταν το 93. Έχει προηγηθεί οι Γυναίκες, τη πρώτη σειρά της Μιρέλλας, Παπαϊκονόμου. Ταυτόχρονα ξεκινάνε οι σειρές του Πάνου του Κοκκινόπουλου και οι εξαιρετικά ποιοτικές του Μανούσου Μανουσάκη. Και το 95 κάνουμε το Απόν που παίζεται τώρα κάθε μεσημέρι στο Μέγκα 3 η ώρα. Το ξαναβλέπω και λέω: κοίτα τι ποιοτικές σειρές κάναμε. Δηλαδή μέσα σε 4 χρόνια η ιδιωτική τηλεόραση έτρεξε
και έφτασε σε ένα πάρα πολύ ωραίο επίπεδο, εξαιρετικό επίπεδο. Από το μηδέν ουσιαστικά. Και χρειάστηκε κάποια στιγμή από ένα σημείο έφτασε σε ένα πικ, σε μια κορύφωση. Αποφάσισαν τα κανάλια με τα ίδια budget να κάνουν διπλάσιες σειρές αυτομάτως, δηλαδή τις φτωχομπινεδιάσανε, να το πούμε έτσι, και άρχισε μια αντίστροφη πορεία που οδήγησε στον απόλυτο τηλεοπτικό μαρασμό. Μπήκε η μιζέρια. Αυτή τη στιγμή δηλαδή παίζονται 3 ελληνικές σειρές πρωτότυπες στο Μέγκα. Η μία είναι διασκευή ξένου σεναρίου. Και οπότε και οι προοπτικές των άλλων είναι πάρα πολύ φτωχές για να βγουν παρά έξω. Οπότε ξανά στα ίδια. Ξανά μεταξύ μας δηλαδή τα πουλάμε. Ναι. Δεν έχει νόημα. Για να δούμε τι θα γίνει. Θα πάμε να κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα εδώ στις Μεγάλες Αγάπες. Παρέα με τον Νίκο Ορφανό. Μείνετε μαζί μας. Έχουμε να πούμε πολλά ακόμα. Μ' αρέσει που αφήνεις τα τραγούδια να ακούγονται ολόκληρα. Έτσι, είδες, δεν τα κόβουμε. Και είμαστε εδώ στις Μεγάλες Αγάπες, στο moreradio.gr, παρέα με τον Νίκο Ορφανό, και μόλις ακούσαμε το αγαπημένο τραγούδι του Νίκου. Για πες μας γι' αυτό, γιατί αυτό το ακούσαμε. Πριν σου είπα αυτό το σχολείο, γιατί παλιά όταν άρχισα να ακούω μουσική δεν είχα λεφτά να αγοράζω δίσκους. Έγραφα κασετούλες από το ραδιόφωνο. Ναι. Και πάνω που πήγαινα να ζήσω στο κομμάτι, έλεγα θα το πάρει όλο, Και εκείνη την ώρα μπαίνω ο φωνητής και έλεγα όχι ρε γαμώτο, σκάσε να πούμε πάνω που πήγαινα να πάω το φαρφάξω όλο, τέλος πάντων. Το μπίπ, ας πούμε, πάλι μίλησε τώρα. Ή το χειρότερο ήταν όταν μιλούσαν ενδιάμεσα. Να σου πω κάτι. Χαλάγανε όλη την ηχογράφηση. Παίρναμε τηλέφωνο, αν θυμάσαι, και λέγαμε επειδή θέλω να το γράψω, άστο μέχρι το τέλος, μην μιλήσει, γιατί είναι για εγγραφή. Και καμιά φορά το έλεγε ο εκφωνητής ότι θα το βάλουμε το κομμάτι για τον τάδε φίλο-φίλη που το ζήτησε, και επειδή θέλει να το γράψει και έτσι. Ναι. Ήταν φοβερές εποχές. Αυτό ήταν το Hungry Heart του Springsteen. Δεν είναι από το The River, από την επίσημη κυκλοφορία. Είναι από ένα άλλο το οποίο είχε κάποια outtakes και είναι πιο demo ηχογράφηση αυτή. Δεν είναι η επίσημη, η κανονική. Ο Springsteen είναι από τους αγαπημένους μου δημιουργούς γενικότερα, με τα τραγούδια του, τη στιχουργία του, τη στάση ζωής του. Είναι ένας πολύ πολιτικοποιημένος ροκ καλλιτέχνης. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο ήχος του, αυτός ο πολύ καθαρός αμερικάνικος ήχος. Με έχει επηρεάσει πάρα πολύ. Το τραγούδι λέει ότι όλοι έχουν μια πεινασμένη καρδιά, ξέρεις, που θέλουν να ζήσουν, να βιώσουν, να αρπάξουν πράγματα σε επίπεδο ωφελημιστικό. Και πάντα έχει αυτή την αίσθηση ο Springsteen ότι γράφει τραγούδια road songs, όπως τα λέω εγώ. Δηλαδή τραγούδια για το δρόμο, για να οδηγείς για ανοιχτά αυτοκίνητα, για μεγάλους λεωφόρους. Αλλά πάντα με μια ροκ αισιοδοξία, χωρίς να είναι ούτε θρηνητικά, ούτε κλαψιάρικα, ούτε τίποτα. Για αυτούς τους λόγους. Και για αυτούς. Αυτά τα άρθρα σου εμένα με έχουν... Λοιπόν, ήθελα να σε ρωτήσω, μάλλον να μου πεις τη γνώμη σου, γιατί μου έκανε εντύπωση αυτό που γράφεις σχετικά με την αξιοποίηση, αν θέλεις, και όπως ακριβώς γράφεις, την αγροτική αναγέννηση που θα μπορούσαμε να έχουμε, καλλιεργώντας ινδική κάναβη. Συγκεκριμένα είναι να ξεκινήσουμε, λέει, την αγροτική αναγέννηση, γιατί να πάμε μπροστά μόνο με τα κουκιά και τις φακές, όταν μπορούμε να βγάλουμε ένα άριστο προϊόν παγκόσμιας ζήτησης. Ναι, αυτό είναι ένα... Το ξεκίνησα χαριτολογώντας. Ναι. Σαφώς βεβαίως δεν λέω ότι πρέπει να γίνουμε όλοι χασικλείδες. Εγώ δεν καπνίζω καθόλου τίποτα, ούτε έχω κάνει ποτέ μου ναρκωτικά και ούτε πρόκειται. Είναι έξω από τη φιλοσοφία μου. Αλλά θέτω το ερώτημα ότι τι νόημα έχει αιωνίως να συνεχίζεται ένας αγώνας, μια καταδίωξη, η οποία δεν βγάζει πουθενά. Στο φινάλε κάποιοι άνθρωποι θέλουν να ξεραίνουν ένα χόρτο, κάτι που βγαίνει δηλαδή μέσα στη λάσπη, και να το καπνίζουν. Αυτό τι είδους παρανομία συνιστά, τι είδους κακούργημα είναι, ποιον βλάπτουν δηλαδή εκτός από τον εαυτό τους, που δικαίωμά τους είναι άμα θέλουν να το βλάψουν στο φινάλε και δημιουργούν τέτοιο κακό ώστε πρέπει να καταδιώκονται, να φυλακίζονται, να στιγματίζονται κοινωνικά κτλ. Από εκεί και πέρα βεβαίως υπάρχει, εκτός από την κάναβη, την ναρκωτική που καπνίζεται, υπάρχει η φαρμακευτική κάναβη, η οποία είναι ένα εξαιρετικό προϊόν πολλαπλών αμέτρητων χρήσεων. Φτιάχνεις φοβερά σκοινιά, έτσι, το καναβάτσο κτλ. Μέχρι ρούχα και εξαιρετικά υφάσματα. Και λέω, αυτό το πράγμα, αυτός ο κλεφτοπόλεμος, επειδή κάποια στιγμή τις απόψεις μου αυτές δεν είναι ουρανοκατέβατες. Διαβάζω δηλώσεις, ας πούμε, του Πρωθυπουργού του Μεξικού και της Βραζιλίας, που λένε ότι ο πόλεμος ενάντια στα ναρκωτικά δεν μπορεί να σταματήσει ποτέ, γιατί υπάρχει εγγενής ανάγκη του ανθρώπου να δοκιμάζει παραισθησιογόνες ουσίες.
Όπως ποτέ δεν θα πάψει ο άνθρωπος να πίνει αλκοολούχες ουσίες, να πίνει αλκοόλ, ποτά κτλ. Δεν θα πάψει ποτέ να καπνίζει εντελώς. Άρα έτσι δεν θα πάψει ποτέ να δοκιμάζει κάποιο είδους ναρκωτικά. Θα πρέπει λοιπόν αυτά να τα χειριστούμε ως κοινωνία, διότι δεν βγάζει ποτέ πουθενά αυτή η ιστορία. Και λέω λοιπόν, γιατί να κάθονται να καταδιώκουν τους φακιανούς ή τους άλλους στον Πύργο και την Καλαμάτα με τα ελικόπτερα, τόσες χαμένες ώρες, τόσες φυλακισμένοι. Ας αφήσουν ελεγχόμενα, αλλά το πρόβλημα. Κάποια ελεγχόμενα, κάποιες καλλιέργειες, αλλά το πρόβλημα είναι ότι ξέρεις, όταν πας να πεις κάτι προχωρημένο, στη χώρα αυτή που δεν υπάρχει κανένας έλεγχος για τίποτα, σου λένε οι άλλοι, και ποιος θα τα ελέγχει, άστο, καλύτερα να μην γίνει καθόλου. Ναι. Τι είναι το ζήτημα εκεί. Και ένας φόβος, αν σου έχει τύχει σε συζητήσεις, οι άνθρωποι που έχουν παιδιά, ξέρω εγώ, και είναι λίγο πιο συντηρητικοί, για να είναι ασφαλείς, επειδή τα έχουν βάλει όλα σε μία καζάνα που λέμε, λένε όχι, αυτά είναι ναρκωτικά. Υπάρχει ένα δίπολο, ξέρεις. Υπάρχουν αυτοί οι συντηρητικοί που λες, που λένε ότι σιγά μην νομίζουμε τα ναρκωτικά, μα είναι τρελαμάρες όλα τα πράγματα. Και υπάρχει η αριστερή άποψη που λέει είναι δυνατόν ότι αυτές οι προτάσεις έρχονται από τον καπιταλισμό που θέλει να ναρκώσει το λαϊκό κίνημα. Και πάει να νομιμοποιήσει το χασίς και τα ξυλαία ναρκωτικά για να παίρνουν οι εργάτες ναρκωτικά και να μην έχουν διάθεση να βγουν στους δρόμους να αγωνιστούν. Ο Γεωργάκης ήταν θετικός στην αρχή. Ποιος? Ο Γεωργάκης ήταν θετικός στην αρχή. Το λέω αυτό. Γιατί άλλαξε γνώμη, δεν ξέρω. Διότι όπως άλλαξε γνώμη σε όλες τις μεταρρυθμίσεις. Δεν μεταρρύθμισε τίποτα. Εσύ θεωρείς τον εαυτό σου αριστερό? Όχι. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου ούτε αριστερό, ούτε δεξιό, ούτε τίποτα. Θεωρώ τον εαυτό μου ένα είδος φιλελεύθερου, που θέλω οι συνθήκες των κοινωνιών και των συστημάτων να αλλάζουν, όπως αλλάζουν οι κοινωνίες στα μυαλά μας, όπως εξελίσσονται οι κοινωνίες μας, και η κοινωνία πρέπει να προστατεύει τους αδύναμους, να ενθαρρύνει και να δημιουργεί συνθήκες προκοπής και όλοι μαζί να μπορούν να ζουν με ασφάλεια και ελευθερία. Όπως θέλουν. Δηλαδή θέλει κάποιος να ζει, είναι ομοφυλόφιλος, να ζει όπως γουστάρει. Κάποιος δεν είναι, να ζει και αυτός όπως γουστάρει. Και κανείς να μην στρέφεται ενάντια στον άλλον. Να έχεις γράψει γι' αυτό. Θα το συζητήσουμε μετά το μουσικό διάλειμμα. Και είμαστε πάντα στις μεγάλες αγάπες, στο moradio.gr. Εγώ δεν είμαι μόνος μου σήμερα, όπως έχω ήδη πει, είναι ο Νίκος Ορφανός εδώ. Και τα λέμε και είχαμε αφήσει την κουβέντα μας. Μάλλον θα το πιάσω από την αρχή. Έχεις κάνει ένα άρθρο, το οποίο ας πούμε έχει μία πολύ έτσι μπιμπιτ φιλική θέση απέναντι στην γκέι κοινότητα. Δηλώνοντας υπέρ στο συμφωνητικό συμβίωσης και μάλιστα λες ότι γιατί δεν ισχύει ήδη. Να πούμε και τον τίτλο του άρθρου. Ο τίτλος του άρθρου λέει είμαστε όλοι αδερφές. Ναι, ο τίτλος είναι αυτός. Είμαστε όλοι αδερφές. Με την έννοια ότι είμαστε υποκριτές. Δηλαδή, εγώ δεν το έκανα γιατί έχω φίλους ομοφυλόφιλους και ήθελα να τους υπερασπιστώ. Απλώς θεωρώ ότι όταν κάτι αδικεί κατάφορα κάποιους, στην ουσία αδικούμαστε όλοι. Στο φινάλε αδικούμαστε όλοι. Και κάποια στιγμή πρέπει να μάθουμε, αυτή είναι η προσωπική μου πολύ δυνατή άποψη ακράδαντη, ότι σε αυτόν τον τόπο δεν μπορούμε να έχουμε δικαίωμα να κανονίζουμε τις ζωές ανθρώπων που δεν είναι ίδιοι με εμάς. Δηλαδή, δεν μπορεί η ζωή των ομοφυλόφιλων να καθορίζεται από τους μη ομοφυλόφιλους. Αυτοί θα καθορίζουν μόνοι τους τη ζωή τους. Το τι κάνει ο καθένας όταν βγάζει τα ρούχα του στην κρεβατοκάμαρά του είναι προσωπικός του λογαριασμός. Δεν μπορεί να γίνεται θέμα συζήτησης από όλους. Δεν αφορά πώς θα το κάνουμε. Η συμβίωση, το σύμφωνο συμβίωσης είναι πολύ στοιχειώδες σε επίπεδο ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Διότι κάποιος που είναι ας πούμε ομοφυλόφιλος και συζεί με τον σύντροφό του, τη σύντροφό του, αν είναι γυναίκα, δεν έχει νομικά το δικαίωμα, ας πούμε, να την καταστήσει επισήμως κάποιο είδους συγγενή, οικογένειά του. Κληρονόμο του θέλει, για οποιοδήποτε λόγο. Επομένως, και αυτό τι συμβαίνει, δημιουργεί το εξής κοινωνικό πρόβλημα. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν πρόβλημα λόγω της ομοφυλοφιλίας τους με την οικογένειά τους και απομακρύνονται από την οικογένειά τους και ζουν τη ζωή τους μακριά από τις οικογένειές τους, κάποια στιγμή δεν μπορούν να κατοχυρωθούν νομικά με τους συντρόφους τους και πέφτουν πάλι στο έλεος, ας πούμε, των νομικών αυτών τερτυπιών. Η επέκταση του Συμφώνου Συμβίωσης δεν είναι τίποτα. Είναι ένα απλό προεδρικό διάταγμα. Τα κοπρόσκυλα υπουργοί δικαιοσύνης και εσωτερικών που αδιαφορούν πλήρως για αυτά τα πράγματα, και αυτό και το λέω ξεκάθαρα στο άλλο, απορεί κανείς τι κάνουν μέσα στα γραφεία όλη μέρα.
πίνουν καφέδες και κυνηγάνε τις γραμματείς. Το λέω πάρα πολύ έτσι χύμα και δεν έχω πρόβλημα να τους το πω και στα μούτρα. Είναι αυτά τα κοπρόσκυλα, οι οποίοι αντί να κάνουν μια κανονική δουλειά και να λύσουν 5 πράγματα, τα οποία δεν είναι τίποτα. Είναι μισή ώρα να συντάξεις ένα τέτοιο και να φύγει, ρε παιδί μου. Ναι. Γιατί δεν το κάνουνε. Ακούς, ας πούμε, ότι δεν θέλει. Γιατί πιστεύεις ότι δεν το κάνουν, ενώ αν θέλεις, είμαστε υποχρεωμένοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή, δεν μπορεί, ας πούμε, εσύ να ζεις όσο λες και είσαι Ισλαμική χώρα. Φοβάται, λέει, η Νέα Δημοκρατία ότι αν το κάνει θα χάσει ψήφους από τη συντηρητική δεξιά και θα πάνε, λέει, στον Καμένο και στα χλαμάρες. Ναι. Ποιον αφορά τους χαμένους δηλαδή, θα χάσει. Ναι. Άμα είσαι ένας άνθρωπος που λύνει προβλήματα ή είσαι ένας άνθρωπος που κάνει ότι τα λύνει, αυτό που λέγαμε πριν. Ναι. Κάνει ότι τα λύνουν. Το Πασόκ με το δίθεν μεταρρυθμιστικό του χαρακτήρα, αυτή τη φοβερή πολιτική απάτη, ήρθε και κάνει μονίμως τα μισά. Το Πασόκ είναι το κόμμα των μεγάλων χαμένων ευκαιριών. Όπως και η Παπανδρέου είναι η πολιτική των χαμένων ευκαιριών. Και οι 3 γενιές τους που χάσανε και οι 3. Ο ένας δεν το ήθελε, οι άλλοι οι ίδιοι την άξανε στον αέρα. Αλλά είναι πολιτική των χαμένων ευκαιριών, διότι μπορούσαν να κάνουν βαθιές μεταρρυθμιστικές τομές στη χώρα και κάνανε το 1/3, τα επιφανειακά, ίσα-ίσα για να λένε ότι κάτι κάνουν. Οπότε ουσιαστικά δηλαδή αυτό που λες είναι ότι αν θέλουν ομοφυλόφιλοι να παντρεύονται, γιατί τους εμποδίζουμε, δεν καταλαβαίνω. Ναι, δεν λέμε τώρα για γάμους. Ναι, όχι, αυτό το συμφωνητικό, το οποίο είναι ένα νομικό πλαίσιο. Ναι, είναι δικαίωμα της Εκκλησίας να μην τους δέχεται στους κόλπους, να τους θεωρεί αμαρτωλούς κτλ. Να κάνουμε, οκ. Αλλά μία νομική κατοχήρωση σε επίπεδο πολιτικού, ας πούμε, γάμου να το πούμε, ενώσεως να το πούμε. Τις αφήσετε ότι δικαιούνται, δηλαδή δεν καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Και ως πότε θα ασχολούμαστε με πράγματα που δεν λύνονται ποτέ. Και θα λιμνάζουν έτσι για χρόνια, δεκαετίες. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε πάλι ένα μουσικό διάλειμμα μετά από αυτό και θέλω να μας πεις και λίγο για το πολύ αγαπημένο αυτό διαφημιστικό τελευταία που έχει κάνει αυτό το κύμα, για το ρόλο αυτό, για τον Κίτσο. Και εκφράζει όλη αυτή την επιστροφή στην ύπαιθρο που υπάρχει στην ελληνική κοινωνία. Αυτά είναι. Λοιπόν, μείνετε μαζί μας εδώ στις Μεγάλες Αγάπες με Νίκο Ορφανό. Και είμαστε πάντα εδώ στις Μεγάλες Αγάπες παρέα με τον Νίκο Ορφανό. Ο Κίτσος είναι ένας ήρωας λαϊκός της επαρχίας. Πώς έγινε όλη η φάση με το διαφημιστικό? Ήταν δική σου ιδέα, την ιδέα της εταιρείας? Όχι, αυτά είναι ιδέα των διαφημιστικών. Υπάρχει ένα project, ναι, το οποίο με τα σενάρια του, με τα spot, με τα όλα, και ψάχνουν να βρουν τον κατάλληλο ηθοποιό. Μου τηλεφώνησαν πριν από αρχές Φεβρουαρίου, πέρυσι, ότι υπάρχει μια καμπάνια όπου θέλουν ένα πρωταγωνιστή που να μπορεί να μιλάει πολύ καλά επαρχιώτικη διάλεκτο. Πήγα, έκαναμε ένα δοκιμαστικό βίντεο με τα κείμενα αυτά, ήταν 7 σποτ έχουμε γυρίσει, έχουν βγει τα 4. Αυτό ήταν το 4. Υπάρχουν κι άλλα. Ναι. Υπάρχουν κι άλλα τα οποία δεν ξέρω αν θα βγουν κανονικά τώρα. Και μάλλον αυτό δεν φαντάζομαι ξέρω. Με την απήχηση που είχε θα τα βγάλουν. Δεν ξέρω πώς θα πάει, γιατί έληξε ο χρόνος για ένα έτος που θέλανε να κάνουν την καμπάνια. Η εταιρεία μπορεί να θέλουν να αλλάξουν τώρα ύφος, οπότε δεν ξέρεις, τέλος πάντων. Και μπήκα μέσα, το πήρα πολύ στο χαβαλέ. Για να σε διακόψω, όταν είδες το σενάριο ότι είναι ένας τέτοιος ρόλος, έτσι ιδιαίτερος, δεν τον φοβήθηκες? Δεν τον φοβήθηκα γιατί ήταν πάρα πολύ καλογραμμένο. Δηλαδή δεν έβγαινε ένας γελίος. Ναι. Είχε μια υποτυπώδη μυθοπλασία. Ναι. Ήταν ένα ρολάκι, κανονικά. Δηλαδή με μικροπεριστατικά, τα οποία δημιουργούσαν κάτι. Δηλαδή, εγώ δεν θα μπορούσα να βγω να κάνω μια διαφήμιση ρεκλαματζίδικα, να το πω έτσι. Δηλαδή, γεια σας, είμαι ο Νίκος Ορφανός και σας συστήνω αυτό το γιαούρτι. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Ναι. Μπορώ όμως, επειδή υποδίωμαι ρόλους, αν μου βάλεις να υποδηθώ ένα ρόλο στα πλαίσια μιας διαφημιστικής ιστοριούλας, μπορώ να το κάνω. Με αυτή τη λογική λοιπόν, έκανα την ομιλία μου έτσι πάρα πολύ αστεία, τους άρεσε και με διαλέξανε. Μου κάνανε μετά επίσημη πρόταση να το κάνουμε αυτό. Το κάναμε. Βέβαια υπήρχε ένα θέμα, γιατί ήξερα εγώ με το που πήρα στα χέρια μου, ήξερα ότι αυτό θα κάνει πάταγο. Το κατάλαβες κατευθείαν? Κατάλαβα, ναι, γιατί ήταν πάρα πολύ καλογραμμένο. Ήταν πολύ... Τις διαφημίσεις είναι λίγο δύσκολο γιατί τα σενάρια είναι λίγο στεγνά. Ναι, αλλά μιλούσαμε και επίσης μιλάγαμε... Θέλει πολύ μάτι που λέμε για να... Δεν μιλούσαμε για ένα σποτ μόνο. Ναι. Ήταν 7 σποτ που σημαίνει μια ολόκληρη καμπάνια που θα έβγαινε με μια πολύ δυνατή εταιρεία όπως είναι η Vodafone. Δεν είναι, ας πούμε... Ναι.
5 μαγαζάκια. Και αυτό θα είχε μια φοβερή υπερπροβολή. Το οποίο ήταν δίκοπο μαχαίρι. Πάντα εμείς το γνωρίζεις, φοβόμαστε τη διαφήμιση γιατί είναι δίκοπο μαχαίρι. Εάν είναι κακή, σε δυσφημεί λόγω της υπερπροβολής, εάν είναι καλή, σε παίρνει απάνω. Αλλά με ιντριγκάρισε πάρα πολύ το ότι ήταν απίστευτα αντίθετο από το γιατρό του νησιού. Ναι, βέβαια. Καμία σχέση. Ό,τι πιο αντίθετο μπορούσε να φανταστείς. Δηλαδή, το πλέον. Δηλαδή, το μόνο που δεν περίμεναμε να σε δούμε μετά από το νησί, ας πούμε. Και σε τόση μαζική, σε δράμα εποχής τώρα, ας πούμε. Ξαφνικά να κάνεις τον Κίτσο. Να κάνεις τον Κίτσο, δηλαδή, με μια. Ένα σημερινό Χατζηχρήστο, ας πούμε. Μπράβο, πολύ σωστά. Με μια επαρχιώτικη αφέλεια με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Και αυτό με τριγκάρισε πολύ, μου άρεσε πάρα πολύ. Σάρωσε, με τα τραγούδια, με στυλ, με ανέκδοτα. Έτυχε σε ένα timing που ο κόσμος είχε ανάγκη ένα χαμόγελο. Δηλαδή βγήκε την πρώτη εβδομάδα του Μαρτίου, ακριβώς πριν ένα χρόνο. Έγινε σλόγγαν. Και έγινε σλόγγαν και ο κόσμος. Οι ατάκες σου της Μαρίας. Ναι, γίνανε όλα σλόγγαν. Το τραγούδι έγινε σουξέ. Αυτό. Ήθελε ο κόσμος ένα χαμόγελο μέσα σε ένα πολύ ζωφερό περσινό χειμώνα. Και του το δώσαμε εμείς. Και έτυχε αυτή η συγκυρία που μας πήγε πάνω, μας απογείωσε. Οπότε έχουμε να δούμε άλλα. Δεν ξέρω αν θα τα βγάλουν τα υπόλοιπα, γιατί δεν νομίζω και ότι και αυτό το τελευταίο που βγήκε με την Κίτσου τη Μάνα ήταν στο πρόγραμμα. Βγήκε γιατί έπρεπε να αντιπιτεθεί η εταιρεία επειδή έβγαλε η Win ξανά τον αγώνα. Να γίνονται αυτά που απαντάνε. Επιχειρηματικές κόντρες. Ναι. Γιατί και στην εταιρεία που έπαιρνα μου λέγανε, θα το βγάλετε, δεν ξέρουμε, θα δούμε, βλέποντας και κάνοντας. Όμως εσύ έχεις κάνει και τα 7, είσαι πληρωμένος και με τα 7 Εγώ που πρόλαβα τα πήρα, τα φραγκάκια μου, οπότε. Δηλαδή μην νομίζετε ότι ξανακάνω και άλλα δημοσία και ξαναπαίρνω. Ό,τι πήρα. Ό,τι πήρες. Πού το είδα, δεν θυμάμαι πού, ότι πληρώθηκες καλά, εν πάση περιπτώσει. Δηλαδή, πληρώθηκα αξιοπρεπώς. Καλά, δεν υπάρχουν τα κασέ. Οι τιμές πλέον είναι στο 1/3 αυτών που ήταν. Πληρώθηκα αξιοπρεπώς στο συμφωνηθέν χρόνο και αυτό ήταν. Αυτό ήταν μια συμφωνία πακέτο. Δηλαδή ήταν μια συμφωνία πόσα θες να το κάνεις. Είναι μια συμφωνία τόσα είναι το θες. Είναι fix. Εκεί δεν μπορείς να κάνεις πολλά βαζάρια. Αλλά δεν παραπονιέμαι. Πήρα ένα αξιοπρεπέστατο νούμερο για 4 μέρες δουλειάς και βοήθησε και άλλες μου δραστηριότητες. Οπότε όλα καλά. Δηλαδή δεν μ' αρέσει να τα βλέπω τα μεροκαματζίδικα τα πράγματα. Όχι, θες να είσαι καλά πληρωμένος. Ναι. Δηλαδή μου άρεσε η δουλειά, την απόλαυσα και εγώ πάρα πολύ, παρόλο τις αντίξωες χειμωνιάτικες συνθήκες στο ύπαιθρο. Όλα καλά. Πολύ ωραία. Ο Κίτσος. Και εμείς είμαστε εδώ στις Μεγάλες Αγάπες, όχι με τον Κίτσο, με τον Νίκο Ορφανό. Μείνετε μαζί μας, θα είμαστε μέχρι και τις 8 εδώ στις Μεγάλες Αγάπες. Νίκο, διδάσκεις. Δίδασκες. Δίδασκα, δεν διδάσκω πια. Δίδαξα 2 χρόνια σε μια δραματική σχολή. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία? Πάρα γιατί άλλο να είσαι ηθοποιός και άλλο να. Πάρα πολλά πράγματα και εγώ και οι μαθητές μου από ό,τι έπραξα. Τους έσπαγα λίγο τα στεγανά που οι υπόλοιποι καθηγητές προσπαθούσαν να τους βάλουν και να τους κάνουν να παίζουν μιμητικά. Αυτό πιστεύεις ότι. Ξέρετε, στη συντριπτική πλειοψηφία των δραματικών σχολών αυτό συμβαίνει. Κάνουν τα παιδιά να παίζουν μιμητικά και δεν τα εμπνέουν να δουν τον εαυτό τους ως δημιουργοί, αλλά ως εκτελεστές υπάλληλοι κατά κάποιο τρόπο των θεατρικών έργων. Πήρα πάρα πολλά πράγματα, βοήθησα όσο μπορούσα τα παιδιά και σε πρακτικό πολύ επίπεδο, γιατί μου αρέσει να συνδέω την πρακτικότητα και να μην θεωρητικολογώ με ανούσιες αχλαμάρες. Τους σκηνοθέτησα, τους έδωσα κομμάτια από έργα που δεν έχω παίξει. Οι περισσότεροι τους δίνουν αυτά που έχουν παίξει οι καθηγητές. Όλοι οι καθηγητές. Έχω περάσει και από σχολή και από τα κάνουν όπως τους τα είχαν σκηνοθετήσει. Και δεν υπάρχει καθηγητής που δίνει κομμάτι που δεν έχει παίξει. Όλοι, όσοι τουλάχιστον έχω γνωρίσει εγώ, κάνουν κομμάτια που έχουν παίξει ή που έχουν σκηνοθετήσει. Ελάχιστα τέτοια. Τους έδωσα κάνα δυο, γιατί βαριόμουν τώρα να ξαναπαίξω. Να ξανακάνω στα παιδιά αυτά που έκανα. Ήθελες για να ψάχνεις να το βρίσκεις και εσύ εξ αρχής, ας πούμε, για να είναι και για σένα. Όχι, ήθελα να ταιριάζει στο παιδί κυρίως και να του δώσει και να τον βοηθήσει. Δηλαδή, έλεγα ποιο κομμάτι θα τον βοηθήσει να εξελίξει αυτό, ας πούμε, ή την κίνησή του, ή τη στάση του, ή την ομιλία του, ή το χαρακτήρα του, ή την ψυχολογία του κτλ. Και έψαχνα το ταιριαστό κομμάτι. Δεν με απασχολούσε αν το είχα παίξει, αν ήξερα πώς ανεβάζει. Ούτως ή άλλως, εγώ δεν έκανα σκηνοθεσία στην τάξη. Ψάχναμε σε ανθρωποψυχολογικό επίπεδο τα πράγματα. Γι' αυτό και δεν έχει κανένα νόημα να κάνεις τέτοια πράγματα. Δεν πας να σκηνοθετήσεις τώρα τους μαθητές. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ανοησία από αυτό. Αλλά έφυγα γιατί δεν με πληρώνανε. Τόσο απλά λέει. Αναγνωρίζανε τόσο πολύ την προσφορά μου. Που μου είχαν μια ολόκληρη χρονιά απλήρωτο. Σε σημείο ξεφτύλα. Δηλαδή τα παιδιά πληρώνανε τη συνδρομή τους. Η σχολή τα έτρωγε, τα βάζε σε ένα μαύρο τσουκάλι. Δεν ξέρω τι τα κάνανε.
που βουλώνανε τρύπες. Δεν ήταν κρατική σίγουρα. Όχι, δεν ήταν κρατική. Και λέω κάποια στιγμή, συγγνώμη, αλλά είναι θέμα στοιχειώδης αξιοπρέπειας και τα πήραμε σχεδόν με δικηγόρο δηλαδή. Α, ναι. Κατάλαβα, φτάσατε σε αυτό το σημείο. Ναι, φτάνω. Εγώ δεν έχω θέμα. Έχω φτάσει και άλλες φορές. Έχω κάνει μήνυση στον Κώστα Κουτσομίτη. Έλα. Γιατί ήταν παραγωγός σε μια καθημερινή σειρά και δεν μας πλήρωνε. Και τον πήγα στα δικαστήρια, φίλε μου. Τι πάει να πει, επειδή έχεις κάνει καλές σειρές. Να πληρώσεις, φίλε. Και μου τάσκασε. Έτσι πρέπει. Μιλάμε για αυτά που είχατε συμφωνήσει. Για αυτά που είχαμε συμφωνήσει. Βεβαίως, εννοείται. Και πήρα τους μισθούς μου με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια δεν με ξαναφώναξε ποτέ. Αυτό είναι σίγουρο μετά ότι. Λοιπόν, θα αλλάξω λίγο. Καλό βράδυ, γεια σας. Κάνε αποφώνηση, διώξτε τον. Όχι, κάτσε δεν να μου πεις λίγο. Γιατί. Λοιπόν, πολύ χύμα ρε Νίκο, πολύ. Εντάξει τώρα, μην κρυβόμαστε για το. Δηλαδή, να σου πω κάτι, αυτό το πράγμα που καθόμαστε και λιβανίζουμε μονίμως ένα τον άλλο, να μην τυχόν και χάσουμε καμιά δουλίτσα, δεν το γουστάρω. Πρέπει κάποια πράγματα να ξέρουμε με ποιους έχουμε να κάνουμε. Γιατί από εκεί ξεκινάει όλη αυτή η υποκρισία. Στο μικρό τόπο ενώ που είμαστε, όλοι ξέρουμε το ποιόν του ενός και του άλλου και κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε. Και όπως έχω μια αγαπημένη μου φράση είναι ότι σε αυτόν τον τόπο, από τα σύννεφα, αντί για βροχή, πέφτουν άνθρωποι. Τι είναι αυτό? Αυτή η φράση που λένε όλοι ξαφνικά, πέφτουν από τα σύννεφα, Λες και δεν γνωρίζουμε σε τι κόσμο ζούμε και με ποιους έχουμε να κάνουμε. Ναι, οκ, τώρα το κατάλαβα. Ναι. Ωραία, ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω σχετικά, η εκπομπή λέγεται Μεγάλες Αγάπες. Ναι. Τι είναι για σένα οι μεγάλες αγάπες? Εννοείς άνθρωποι, ας πούμε. Σε προσωπικό επίπεδο. Σε προσωπικό επίπεδο, μεγάλες αγάπες είναι όλοι οι άνθρωποι που με αγάπησαν και τους αγάπησα. Οι γυναίκες που αγάπησα και έζησα μαζί τους. Οι ασχολίες μου και τα χόμπι μου που με στηρίζουν σε προσωπικό επίπεδο και με βοηθάνε να κρατάω μια ισορροπία στη ζωή μου. Όλοι αυτοί που μου φέρονται με ευγένεια και προσπαθώ να την ανταποδίδω. Μεγάλες αγάπες είναι τα ζώα, αγαπώ πολύ τα ζώα και έχω 2 γάτους και άλλα όλα τα ζώα τα αγαπώ πάρα πολύ. Αγαπώ πολύ τη φύση και πιστεύω ότι πρέπει να τη σεβόμαστε και να στεκόμαστε με δέος μπροστά της. Αγαπώ πολύ τη δουλειά μου, τους γνήσιους ανθρώπους, τους ντόμπρους, τους λαϊκούς ανθρώπους της πιάτσας που σε κοιτάνε στα μάτια. Έχεις απαντήσει και στις επόμενες 2 ερωτήσεις που θα σου έκανα για ναι, να κλείσουμε. Έχεις απαντήσει ήδη. Νομίζω ότι μετά από αυτά μπορούμε να κλείσουμε, να καληνυχτήσουμε. Είναι ήδη 8 η ώρα, πρέπει να παραδώσουμε στο Mike. Και αγαπώ πολύ και την κοπελιά μου. Αυτό. Ωραία, κοπελιά, τα ακούς. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν εδώ, που δέχτηκες να έρθεις στις Μεγάλες Αγάπες. Να σου ευχηθώ κάθε επιτυχία σε ό,τι σχέδια έχεις στο μέλλον να κάνεις. Να τα κάνεις όπως τα κάνεις, γιατί ο κόσμος μου τα ευχαριστιέται όπως τα κάνεις. Έτσι. Και στις καλύτερες σειρές και στις καλύτερες διαφημίσεις και πάλι λέγοντας. Να είσαι καλά. Να είστε καλά και εσείς. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ σε όλους. Μείνετε εδώ γιατί υπάρχει συνέχεια. Γεια σας και από μένα. Καλό βράδυ.